Η μέρα Τρίτη της δεύτερης εβδομάδας εδώ στη Σκύρο ξεκίνησε να με ενοχλεί το αριστερό μου μάτι. Οι πρώτες μέρες των διακοπών στη Σκύρο κυλάνε πάντα ήρεμα. Ίσως όχι τόσο ήρεμα όσο στο Τενεσσί που πετάμε φελούς, αλλά σχετικά ήρεμα. Εγώ θα πάω πρώτος. Τι reunion ήταν αυτό? Καλημέρα, τι κάνεις? Καλά. Καλά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Με τι ήρθατε? Με πλοίο. Το πρόγραμμα φυσικά περιλαμβάνει αρκετή θάλασσα με την οικογένεια. Παρ' όλα αυτά, δεν χάσαμε την ευκαιρία ήδη να επισκεφτούμε μια γνώριμη σε μας ταβέρνα στα μαγαζιά, τον Πολύβιο, όπου εκεί φάγαμε μαγειρευτά. Δεν είμαι σίγουρος αν η ταβέρνα λέγεται Πολύβιος ή Στέφανος. Νομίζω ότι ο ένας είναι ο πατέρας και ο άλλος είναι ο γιος. Η παραλία την οποία επισκεπτόμαστε πιο συχνά από όλες είναι στην περιοχή τα μαγαζιά, όπως λέγεται, όπου εκεί πέρα πηγαίνουμε οικογενειακώς και με διάφορους φίλους που μένουν μόνιμοι εδώ πέρα. Βολικό να βρίσκει μια παρέα και να την κάνουν βουτιές και να μην ταλαιπωρούμε εδώ. Περιμένω κάποιος να μου πει: μάζεψε παιδί από εκεί. Πάντα θυμόμουν κάτι ενοχλητικούς γονείς που άφηναν τα παιδιά και τριγυρνούσαν μόνα τους έτσι. Συνήθως στην παραλία αυτή κατεβαίνουμε γύρω στις 6 το απόγευμα, οπότε έχει αρχίσει να πέφτει και λίγο ο ήλιος, αλλά καταλήγουμε να φύγουμε κάποιες φορές αργούτσικα και μερικές φορές ακόμα και μετά τη δύση του ήλιου, αφού έχει σκοτεινιάσει, πράγμα που δημιουργεί τις συνθήκες για να ξεφύγουν λίγο τα παιδιά και να ταλαιπωρούνται λίγο περισσότερο οι μεγάλοι. Στην παραλία του Πεύκου η θάλασσα είναι συχνά πολύ ήρεμη, οπότε παίρνω την μάσκα, την full face μάσκα που έχω και κάνω διάφορες βόλτες πάνω από τα φύκια. Είμαστε εδώ στην παραλία του Πεύκου και συνεχίζω το δοκιμαντήσω υπό αυτές τις συνθήκες. Μια μικρή αφηρία για τα άμυνα κήτα. Στα φύκια αυτά δεν είμαι μόνος μου, καθώς υπάρχουν διάφορα ψαράκια που κάνουν τις βόλτες τους και κάνω και εγώ τη βόλτα μου μαζί με αυτά. Χθες εκεί που γυρνούσαμε αυτή την κάμερα στη θάλασσα, έτσι όπως περπάτησα, κλώτησα λίγο το κύμα και ενώ είχα ανοιχτή την οθονίτσα, βράχηκε η κάμερα περίπου εδώ πέρα. Και αμέσως η οθόνη από εκεί που τα έδειχνε όλα κανονικά, λίγο κοκκίνησε, έσβησε, το κλείσα, το ξανά άνοιξα, λάθος βέβαια, αφού όταν είναι βρεγμένη καλά να τα αφήνουμε να στεγνώνει. Ανοίγοντάς το ξανά έγιναν κόκκινο, έσβησε, μετά το άφησα και κανένα 2 ώρο, ξανά άνοιξε η κάμερα, ξανά δείξε η οθόνη, πίστεψα ότι έφτιαξε, η οποία όμως ενώ την κουνούσα που και που έσβηνε και από σήμερα το πρωί δεν ανάβει καθόλου. Νομίζω ότι θα πάει για επιδιόρθωση η κάμερα, ελπίζω να έχει ζημιά μόνο η οθόνη και καθώς ήταν αλατόνερο ελπίζω το αλάτι να μην έχει επηρεάσει άλλα μέρη της κάμερας. Αν δεν την επιδιορθώσω, αν το κόστος της επιδιόρθωσης είναι πολύ μεγάλο, αυτή η κάμερα θα μείνει για φωτογραφίες μόνο. Είναι η Sony α7R3. Ακριβό το χόμπι της φωτογραφίας. Πλέον τη θέση της Sony α7R3 για βίντεο θα πάρει η παλιά μου Sony α9, η οποία ήταν εξ αρχής η κάμερα επιλογής μου για βίντεο, όταν την είχα πρωτοπάρει το 2017. Στη συνέχεια όταν πήρα την α7R3, κυρίως άρχισα να τραβάω βίντεο με αυτήν, λόγω του μεγάλου dynamic range, του μεγαλύτερου dynamic range από αυτήν. Ωστόσο αυτή έχει πολύ καλύτερο το focus από την 7R3. Αλλά αυτή έχει καλύτερο dynamic range, οπότε
διάλεξα καλύτερη εικόνα με αυτό, καθώς το focus μπορούσα να το κάνω και manual. Όμως τώρα, αφού δεν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω εκείνη, επιστρέφω στην παλιά μου καλή α9. Φυσικά η α7C είναι πλέον η κύρια μου κάμερα, η A-roll, για οτιδήποτε έχει να κάνει με βίντεο. Μετά από παρότρινση φίλου, αποφάσισα να δω λίγο την κάμερα και την οθόνη που εμφάνισε το πρόβλημα και σταμάτησε να δουλεύει. Έτσι ξεκίνησα να την αποσυναρμολογώ, μόνο όμως την οθόνη, καθώς έχω στο παρελθόν ανοίξει μια Sony RX100 που είχα και έτσι όπως την άνοιξα δεν μπόρεσα ποτέ να την ξανασυναρμολογήσω. Οπότε ασχολήθηκα μόνο με την οθόνη και την ταινία μέσω της οποίας επικοινωνεί η οθόνη με την κάμερα. Με μια βοτανέτα και φρέσκο νερό, λίγο την έβριξα ώστε να φύγουν υποτίθεται τα αλάτια, αν είχε κάποιο αλάτι, δεν επέμεινε και πολύ, είναι η αλήθεια. Δυσκολεύτηκα στο κλείσιμο και παρόλα αυτά οι προσπάθειές μου απέδωσαν άκαρπες και η κάμερα εξακολουθεί να μην έχει την οθόνη να δουλεύει και γι' αυτό το λόγο θα τη χρησιμοποιώ από εδώ και πέρα μέχρι να φύγουμε και να την πάω για service. Την χρησιμοποιώ με ένα ολόκληρο cage, όπως λέγεται, μέσω του οποίου μπορώ να ενσωματώσω μια οθόνη στην οποία μπορώ και βλέπω αυτά που τραβάω. Το αρχικό μου πλάνο έλεγε ότι θα κατάφερα να φτιάξω ένα βίντεο από το ταξίδι από τη Θεσσαλονίκη στη Σκύρο ήδη από τη δεύτερη μέρα που θα βρισκόμουν εδώ, ώστε σιγά σιγά να αρχίσω να παράγω περισσότερο υλικό, ακόμα και σε καθημερινή βάση. Κάτι όμως που ήταν πολύ αισιόδοξο ακόμα και για μένα. 7 η ώρα το πρωί στη Σκύρο και εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Συνήθως όταν χρειάζεται να πάω κάπου τώρα το πρωί, όπως ας πούμε στο φούρνο, πηγαίνω είτε με το αυτοκίνητο είτε με τα πόδια. Από σήμερα όμως θα έχω έναν ακόμα τρόπο να πάω. Και μάλιστα αυτό το νέο μέσο που θα έχω δεν με περιμένει κανένας για να μου το δώσει. Θα πάω να το πάρω μόνος μου. Το σχέδιό μου να καταγράψω την καθημερινότητα εδώ στη Σκύρο με την κάμερα έχει λίγο να βαγίσει, αφού τρώω πάρα πολύ χρόνο μπροστά στον υπολογιστή στο να κάνω editing τα πλάνα που τράβηξε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού από τη Θεσσαλονίκη στη Σκύρο. Προσπαθώ εδώ να κάνω το export του πρώτου βίντεο εδώ από τη Σκύρο και ο υπολογιστής υπερθερμαίνεται κατά τη διάρκεια του export από το DaVinci Resolve και έτσι αναγκάστηκα να ανοίξω τον υπολογιστή, να τον αφήσω ανοιχτό χωρίς την θήκη του ώστε να μπορεί να αερίζεται καλύτερα, παρόλο που έχουμε κλιματισμό εδώ μέσα, αλλά έξω έχουμε καύσωνα, έχουμε 35 και βαθμούς, δεν υποφέρεται, οπότε φαντάζομαι και τα μηχανήματα είναι και αυτά ζορίζονται σε τέτοιες συνθήκες. Τελικά από τότε που τον άνοιξε έτσι έχει πέσει κατά 10 βαθμούς θερμοκρασία του επεξεργαστή και έτσι μπόρεσε και ολοκλήρωσε το export. Τώρα κάνω encoding σε H265 ή 256, 265 νομίζω, μέσω του Handbrake. Εδώ και ένα χρόνο έχω ένα βίντεο έτοιμο για να το ανεβάσω, για να σας εξηγήσω πώς θεωρώ εγώ την καλύτερη διαδικασία ώστε να κάνουμε export ένα βίντεο, αλλά ακόμα είναι στα ζήτητα αυτό το βίντεο. Οπότε τώρα που μόλις ολοκληρώθηκε και αυτό, είναι έτοιμο για να τα ανεβάσω στο YouTube. Και να κλείσω και τον υπολογιστή γιατί αρκετά δροσίστηκε. Το πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού λύθηκε προς στιγμήν προσθέτοντας 2 λίτρα νερό στο ψυγείο του κινητήρα. Έτσι κάτι μου λέει ότι θα κουβαλάω για πολύ καιρό αποσταγμένο νερό στο πορτμπαγκάζ ώστε να συμπληρώνω στο ψυγείο όποτε μου βγάζει αυτό το μήνυμα
Τουλάχιστον μέχρι να επιστρέψω στη Θεσσαλονίκη και να πάει το αυτοκίνητο στο συνεργείο για την επισκευή του προβλήματος. Προς το παρόν το αυτοκίνητο δεν βγάζει μήνυμα, οπότε μάλλον τα έχω κάνει καλά τα πράγματα. Το ελπίζω δηλαδή. Τελικά όλα τα αυτοκίνητα, φτηνά και ακριβά, χαλάνε. Τη μέρα που φτάσαμε ήταν και πανσέλινος, οπότε μου δόθηκε άλλη μια ευκαιρία να γράψω περισσότερο βίντεο. Για άλλη μια φορά αποδεικνύεται πόσο δύσκολη είναι η φωτογράφηση και η κινηματογράφηση του φεγγαριού. Εδώ στην παραλία, στα μαγαζιά στη Σκύρο. Εδώ πίσω είναι ένα ιστιοφόρο σχετικά διαφορετικό από τα υπόλοιπα και πιο πάνω εκεί είναι το φεγγάρι. Δυστυχώς το φεγγάρι δεν ανεβαίνει ακριβώς στον άξονα του ιστίου και έτσι κάθε 3 και λίγο έπρεπε να μετακινούμε. Χρησιμοποίησα μία κάμερα με τον φακό των 100-400 και άλλη μία με τον 85 f1.4, πολύ πιο φωτεινός και πολύ πιο ποιοτικός, και σε κάποια στιγμή αναγκάστηκα να αλλάξω τους φακούς της κάμερας, πράγμα που με γέμισε λίγο άγχος, καθώς μετά το ατύχημα με την άλλη κάμερα με το θαλασσινό νερό, σήμερα υπάρχει μια περίπτωση να έχει μπει άμμος σε κάποια από αυτές τις κάμερες, ελπίζω πως όχι, θα δούμε αύριο. Προς το παρόν δουλεύουν όλες καλά. Ένα άλλο θέμα ήταν ότι θα έπρεπε να είχα φωτογραφίσει με bracketing εξ αρχής, πράγμα που δεν έκανα, καθώς το bracketing εξασφαλίζει ότι κάποια φωτογραφία θα είναι σωστά φωτομετρημένη. Έτσι ξεκίνησα τη μέθοδο του bracketing από το μέσον περίπου και μετά, αλλά θέλω να πιστεύω ότι έχω βγάλει κάποιες καλές φωτογραφίες. Ακόμα και μετά από τόσα χρόνια ενασχόληση με τις κάμερες, η φωτογράφηση και η κινηματογράφηση του φεγγαριού αποτελεί πάντα μια πρόκληση. Η μέρα Τρίτη της δεύτερης εβδομάδας εδώ στη Σκύρο ξεκίνησε να με ενοχλεί το αριστερό μου μάτι, εδώ πέρα, ο σάκος των δακρύων όπως λέγεται. Ξεκίνησα να ψάχνω λίγο στο ίντερνετ, κάτι που δεν θα έπρεπε να κάνουμε ποτέ βέβαια όταν έχουμε κάποια πάθηση, γιατί διαβάζουμε 1002 τρομακτικά πράγματα. Κατά τη διάρκεια της μέρας ξεκίνησα να κάνω κάποιες κομπρέσες με χαμομήλι. Σήμερα που είναι Τετάρτη, μια μέρα λοιπόν από τη μέρα που ξεκίνησε η ενόχληση, έχει αρχίσει λίγο να πρίζεται το κάτω μέρος του ματιού. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα μου προκαλέσει περαιτέρω πρόβλημα και σε 2-3 μέρες θα το έχω ξεπεράσει. Ίσως αν βάλω και κάποιο κολλήρο, πάντως προς το παρόν παραμένω με τις κομπρέσεις με το χαμομήλι, το οποίο υποτίθεται είναι αντιμικροβιακό, αντισηπτικό, κάτι τέτοιο. Σήμερα είναι Πέμπτη, 2 μέρες μετά από την πρώτη φορά που με ενόχλησε το μάτι και νομίζω ότι ήδη τα πράγματα φαίνεται να πηγαίνουν καλύτερα.